Πριν η νύχτα κατέβει στην παραλία. Χτυπούσε εδώ. Εδώ άναβαν τα πρώτα φώτα της βραδιάς. Κάθε βήμα κι άλλη παρέα. Κάθε στέκι είχε τη δική του ιστορία. Κάποιες νύχτες δεν έπεφτε καρφίτσα. Δεν ήταν μόνο μαγαζιά. Ήταν άνθρωποι. Δεν ήταν μόδα. Ήταν εποχή. Και για ένα διάστημα όλη η νυχτερινή καρδιά της Κασοριάς χτυπούσε εδώ. Η πόλη προχώρησε. Η Μητροπόλεως όμως έμεινε να φημάται.